Παιδιά, τα θερμά μου συγχαρητήρια. Είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να σας έχει γερούς πάντα, όχι από εδώ όμως, πάμε λίγο πιο κάτω γιατί εδώ είναι να βγάλουμε κάτι καλύτερο. Έχει καλύτερη τέτοια εδώ. Πιο καλή θέα. Λοιπόν, είναι φωτογραφία, θα βγάλει κανείς, βγάζεις κάμερα. Λοιπόν, έναν... Εδώ Κωστά, για να βγάλεις φωτογραφίες. Ρε θα έρθεις να μου το δώσεις να Βίσια, σας εύχομαι καλή επιτυχία με Bear License και οι δύο. Σας περιμένουμε. Άντε καλό Πού είσαι εσύ, πού είσαι εσύ αγόρι μου? Ρε εσύ είχες βάλει και το μπουφάνο μαλάκα. Για να σας βγάλω και τους δύο. Τώρα σε παραδέχομαι. Αυτός την έφαγε στα μούτρα, Είδα σέντρα του κάνα του φώτα. Κούκλος. Δεν μπορώ να πάρω σε κέντρο γι' αυτό. Ήθελα μια τσουλέκι. Δεν πειράζει, μαζί μας. Τι σέντρα έφαγε. Τι είναι αυτό το μεταξύ? Κέντρο, Δοκίμασε το. Κέντρο. Ρε φωσφορίζεις! Σαν τη γίνει ρε παιδιά. Σαν τη γίνει το αυτή. Γαμάτο. Κούκλωσε! Και στο πήρε και στο σι, εδώ θα είμαι. Για σένα αύριο έχουμε πίσα και πούπουλα. Γελά. Ρε μάγκα φόντα μου είχες πάρει και... Μ' αρέσει Είχε πάρει και... ήρθα δίπλα σου. Δεν με υποψηφιάζει. Να σε ρωτήσω, στο αρχαίο θέατρο παίζεις? Κοίτα εδώ. Στάζουνε τα ζουμινιά. Ρε μαλάκα είσαι τόσο σπάκος που φέρες ξινόκαλο ρε. Ξύνησε μες στη ζέστη. Τι μας έγινε? Κωστή τα ξέρεις εσύ, τα ξέρεις αυτά.